Γεια σας. Όπως βλέπετε θα κάνουμε ένα βίντεο για τον αντίταχταρο. Δεν θα σταματήσω να κάνω βίντεο με το φίλο μου. Θα φτιάξω διαφορετικό κανάλι, θα έχω διαφορετικά κανάλια όπως θα δείτε στο μέλλον. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε λίγο τον παίχτη μας. Έχω πάει 4 θέση. Δηλαδή μιλάμε εντάξει ρε φίλε. Με περάσαν, δηλαδή ήμουνα πρώτος και φανταστείτε. Και τώρα να παίξω. Ψιλοβαριέμαι να παίξω για να πάω τέτοιος, γιατί ο άλλος έχει περάσει σίγουρα. Άρα υπολογίζω μέχρι τη θα πάρω 20 μόνο. Εντάξει. Θα βλέπετε ότι είχα κερδίσει την αμφίβια, αλλά εντάξει, τώρα δεν παίζω άλλο το κακοποιώ. Προσπαθώ εδώ να πάρω λίγο αυτό, αν και δεν νομίζω να το πάρω σήμερα, να δείξει. Είναι αρκετά δύσκολο, κάνω προπονήσεις για να περάσω. Κάνω μια ειδική αποστολή. Όπως βλέπετε. Εντάξει. Δεν θα με μείνει. Ούτε καν τώρα. Λοιπόν. Βλέπετε πήγα σήμερα 252 level. Έχω αρκετά κέρματα. Θα δωρήσω κάποια γιατί τα χωριά μας η ομάδα για το ενισχυτικό. Θα δωρήσω 100.000. Δωρήσω 100.000. Είναι πολλά. Όχι τόσο. Δεν είναι 1 εκατομμύριο βασικά, δεν ξέρω. 100.000 ναι. Εντάξει, πάμε να κάνουμε μια αποστολή. Εδώ είναι η ομάδα μας. Εδώ είναι ο Σουπ που πήγε σήμερα 265 level. Όπως βλέπετε χάνει τιμή ο αρχηγός μας. Είναι προτελευταίος. Όπα, το έγραψα ελληνικά. Συγγνώμη. Αυτό που είναι προτελευταίος, δηλαδή μιλάμε αυτός εδώ. Έχει χάσει πολύ τιμή. Κοιτάξτε λίγο το ασχετικό. Έχει πάρει σφυγή. Έχει βγάλει το ενισχυτικό. Και έχει χάσει πάρα πολύ. Αυτό θα βγει σίγουρα. Είναι ένας που χάνει τιμή από τη δική μας ομάδα. Είναι αυτός που βγήκε την άλλη φορά και από την άλλη φορά που βγήκε 10ος. Είμαστε καλή ομάδα σχεδόν. Όπως βλέπετε είμαστε 12 θέση ακόμα. Αλλά αύριο ή μεθαύριο θα πέσουμε. Επειδή αυτοί ήταν πολύ γρήγορα. Θυμάμαι που ήταν κάπου στο 20 θέση και μας έφτασαν επειδή έχουν γίνει πολύ καλοί. Θέλανε και μπήκανε κάποιοι εδώ και γίνανε πολύ καλοί. Όπως βλέπετε μου έκανε ο Σουπ επίθεση. Χωρίς τα ρούχα βέβαια. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Δεν έχω τίποτα καινούριο. Από σήμερα θα τα πούμε. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Αυτά είχα να σας πω. Τα λέμε στο άλλο βίντεο. Γεια σας.